Έχουμε στέρεο πόρτα και δεν το ξέραμε. Καλέ, ποιος χτυπά την πόρτα έτσι? Εφορία! Μπλόκο. Κομμαντατούρα! Μπλόκο μας κάνανε μπλόκο. Μπλόκο, τα σιτάκια μου έχει τίποτα μέσα. Δεν μου έχει. Raus! Raus! Herr Ober! Raus! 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 Βρε ηλίθιε! Klaus Kinski. Ρόμι Σνάιντερ. Nastasia Kinski. Έρικ Φον Στροχάιμ. Robert De Niro. Ρόμπερτ Ντικάπα. Umschnaus! Was Manfred Reisel oder Krieg! Ja! Ja, και εσύ! Κάνε πως δεν με ξέρεις. Όχι ρε χαμένο, εμένα μου κάνεις καλαμάτια στα διάλα. Από εκεί. Πάντα το τυφλό έφερες εσύ. Από εκεί ρε μαλάκα, εμένα δείχνεις! Όχι, θα σε δείξει περίπου. Τι σου ξεφύλλα! Σε ξέρω εγώ ποια είσαι! Αλλά μας ανακαλύψω να σταματήσω. Κύριε Φοριακέ, καλέ μη μου παίρνετε τον άντρα μου. Αχ, δεν είναι... Χόρευε σκυλάρα! Καταραμένη Ελληνιδάρα. Nein! Γεια! Nein, ja! Ναι, είναι γιαγιά τώρα, κάτσε. Nein und ja! Να είναι ούγια. Und ja! Να είναι ούγια. Und ja! Την ούγια. Ja, ja! Όχι τον παππού. Das Haikalen! Γεια! Το πουλάκι μου! Το πουλάκι του. Τα πουλάκια σας. Ώστε κλέβαμε την εφορία, Μην κονιέσαι, μωρή παλιολινάτσα! Ακίνητος ρε. Στα τα χέρια, ρε! Έχετε τα πόδια! Και πάμε με τη ματάκια, άσχαστε. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Σταμάτα, ρε! Εντάξει, εντάξει. Μίλα εσύ, ρε! Να πω 5 σύμφωνα 2 φωνιέντα. Ψάξε, ρε! Ψάξε προσεκτικά! Ψάξω. Θα ψάξω. Όχι εμένα, ρε! Φώνα. Αυτό να! Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Παρακαλώ πολύ. Αλλά κουσουμιώσα κάτις και βρήκα και λεπούρι. Τι βρήκες, ρε, αυτό είναι αρμαθιά, ρε! Αφεντικοκλειδάκια. Το παράνομο εξοχικό του θα είναι! Ο σπίτι εξωσικό μου, η κουφάλα. Το εξοχικό ένα καμαράκι που έχω πάνω στο ράτσα είναι 2 τετραγωνικά. Πού το εκμισώνεις, ρε! Έχω κάτι περιστέρια μέσα. Απόδειξε το λύκι κόβεις! Αυτά περιστέρια. Άσε, ρε, εγώ ρωτάω! Αφεντικό, κοίτα τι του πες, Είναι αγάπη μου. Αφεντικούλη. Είναι παιδί μου παράνομο τιμολόγιο. Όχι, αφεντικούλη λότο είναι. Λότο. Έχει πιάσει πεντάρι ο κολόφωτος. Εγώ την καρσονιέρα δεν μπορώ να πιάσω γαμώ την ατυχία μου. Να ρε σαβιό, να ρε. Έτσι να ρε πλασίτη. Σταμάτα, ρε! Εντάξει, άσε με να ευχαριστώ κι εγώ λίγο. Έκανες αποτρίχωση, γαμώ τη φάρα μου. Τι γίνεται, ρε, το δηλώσαμε στην εφορία. Να σε Τι εξηγήσω. να εξηγήσεις, ρε! Πώς θα νέσχες. Από το κατάκολο είμαι εγώ, κύριε. Σε πάρω διάλογο στα κογιονάρι στην εφορία μου, μωρή παλιολινάτσα. Να του ρίξω κουτουλιά αφεντικό λέγει. Ρίξου. Μαμούνια να σε φάνε, μωρέ, παλιό μάνια μούνια. Πάντα καθαρά, ρε, πώς θα νέσχες. Πώς δεν έσχετρα για να σε δαγκώσω. Δεν θυμάμαι. κύριε. Θύμισε εγώ, λοιπόν. Στη δήλωση που έκανες στις 22 Μαρτίου 1992 στην εφορία Κυψέλης, αποδείχθη περί τράνος ότι είχες κρυμμένα στο σπίτι σου 10 εκατομμύρια σε μετρητά. Σωστά. Σωστά. Ναι, άλλο παλαιοκρασάς είπε ότι δεν θα γίνει έλεγχος αυτά που έχουμε στο σπίτι. Και εσύ τον πίστεψες, μωρέ, παλιό ζωντόβολο. Φυσικά. Συγγνώμη, αλλά είσαι πίτη μαλάκας. Κατέβαινε, ρε, τα μετρητάκια στα σάπια. Πού να τα βρω, έτσι τα βάλα. Τι σημαίνει, ρε, έτσι τα βάλες. Τι σημαίνει ρε. Με πήρε στο λαιμό της μάνα μου.
Μου είπε βάλω 10 εκατομμύρια στα ψέματα, μπορεί να χρειαστεί αργότερα να κάνουν μια μεγάλη αγορά. Αρε μάνα με τις μαλακίες σου τραβάω τώρα. Μη πιάνεις στο στόμα στη μάνα σου, μη σου παρακαλώ στον πατέρα τώρα. Άσε με λίγο, σε παρακαλώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Το πας το γράμμα, Το πάμε, μωρή καρδιά. Κάτσε κάτω. Καλέ κύριε. Αυτό το μαραφέτη τι είναι, ρε? Αυτό είναι λεμονοστίφτης. Σαγκουίνιο στίβη. Μόνο πορτοκάλια. Πότε τον αγόρασες, ρε? Τον έχω 5 χρόνια. Από πού τον αγόρασες? Από τα 120 ενωμένα. Δεν είναι σωστή απάντηση, έχασα. Ποιο απ' όλα τα 120, λέγε Δεν τώρα. θυμάμαι. Λέγε. Και γιατί δεν τον δήλωσες, ρε? Δεν ήξερα. Ξεράδι, ρε, δεν ήξερες? Επί 5 συναπτά έτη τον έστειβες και ξεζούμιζες στο φτωχό το κράτος. Γράψ' του, ρε, του φοροθυγά του κερατά. Γράψ' του. Θα το γράψω και για παράνομο παρκάρισμα αφεντικό. Γράψε και γι' αυτό. Δεν έχω αυτοκίνητο. Σκέφτεσαι να αγοράσεις, το βλέπω στα μάτια σου. Δεν μου φτάνουν τα λεφτά. Το ζάσταβα να πάρεις, ρε, που είναι και φθηνό. Βάζει νερά αυτό, ρε. Δεν μου λες. Ομόλογα έχεις? Προστάτη είχα, αλλά τώρα είμαι εντάξει. Με τα νεύρα μου. Λέγε, ρε, που έχεις κρυμμένα τα ομόλογα. Μολόγα τα ομόλογα, ρε. Δεν έχω ψάξει, ειλικρινά σας Τι λέω. έχει, την αλήθεια λέει ο άνθρωπος. Όπα, Τι είναι, παιδί μου? όπα, αφεντικούλη. Τι είναι, σαΐρι μου? Κοίτα τι άλλο βρήκα. Τι είναι, αγόρι μου? 2 βιβλία, 2. Ώστε κρατάμε και διπλά βιβλία, Αμπά, αφεντικούλη, μη χαίρεσαι, δεν είναι δικά του. Ποιανού είναι? Του Καζατζάκη. Όχι, εγώ τα έχω αγοράσει. Το Καζατζάκι? Από το Καζάτσα. Δεν μου λες. Αυτός ο Καζατζάκης κάνει δήλωση. Ο Καζατζάκης έχει πεθάνει. Αυτό θα το διαπιστώσουμε εφόσον συγκρίνουμε τα στοιχεία με τα κομπιούτερα. Κανένας δεν ξεφεύγει από την εφορία, μωρή παλιολινάτσα. Κανένας μωρή λινάτσα παλιά. Ακόμα και ο Ιούδας ο Ισκαριώτης. 30 αργύρια πήρε από τους Φαρισαίους. Φαρισαίους θα πήρε καλό λάθος. Από αυτούς τα πήρε και η μένα. 30 θα επιστρέψει. Γιάγε! Λέγε. Κάνε άρε! Άρε! Όχι εσύ ρε άλλωστε! Κάνε άρε! Όχι ρε άλλωστε! Κάτσε κάτω. Λοιπόν, άκουσε, επειδή είσαι καλό παιδί και είναι αμαρτία να υποφέρεις, σου κάνω μια τίμια και ειλικρινή πρόταση. Σου δίνω ένα πριμ 5% να μας αποκαλύψεις τους φοροφυγάδες εις το τετράγωνο. Εγώ για ένα 5% ρουφιάνος δεν γίνομαι. Έχω ιδανικά και αξίες. Αν ήταν για 20 θα το σκεφτώ. Δεν βγαίνω ρε μάνα μου. Άμα μου πάρεις εσύ το 20% εμένα δεν θα μου μείνει. Δεν θα του μείνει, ρε, κάτω. Σκιώσε ρε! Καλά, ρε, αφεντικό. Ρε μάνα μου, έχω γυναίκα και 3 παιδιά. Μη μου βάζεις το μαχαίρι στο λαιμό. Μην του το βάζεις, ρε, έλα. Καλά, τι είπα. 15% παιδιά, παρακάτω δεν γίνεται. Δεν μου το επιτρέπει το ήθος και ανατροφή μου. Να το κάνουμε 10% να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. 10% είπες. Μην το σκέφτεσαι, μεγάλη είναι ευκαιρία. Εντάξει ρε μπαγάσιτες, με πείσατε. Γράψε. Λοιπόν, θέλω να καταγγείλω την καριόλα την πεθερά μου που είχε ένα διόραφο στον κάλαμο. Επίσης τον κουνιάδο με το Ζαφύριο, ο οποίος έχει ένα σκάφος 18 πόδια. 18 πόδια. Γράψε επίσης τον Πάπη του Σουβλατζή, ο οποίος στην ταμεία και του μηχανή περνάει μόνο τα καλαμάτια και τις πίτες αποκρύβει από το κράτος. Επίσης τον ξάδερφο μου τον Τάσο, ο οποίος είναι μαθηματικός, έχει στήσει το τάλιρο από τα ιδιαίτερα και δηλώνει μόνο 200.000 το χρόνο. Επίσης θα ήθελα να σταθώ στον πατέρα μου. Δεν κάνει ρε παιδί μου, πατέρα σου είναι. Άσε θα λάμψει, αλήθεια 10% δεν είπαμε. Λάμψη, ρε. Γράψε τον πατέρα μου που είναι τελωνιακό και πάει στη ζούλα λαθρέα ρολόγια και πάει και τα σκοτώνει μετά στο μοναστηράκι. Τέλος, κάνοντας και εγώ την αυτοκριτική μου από αυτό το βήμα, θα ήθελα να τονίσω ότι επί 20 συναπτά έτη κλέβω την εφορία πανταχώθεν σαν μπούστη. Φτάνει ρε παιδί μου, στο ίδιο καζάνι βράζουμε όλοι. Α σε μένα τα πω, νιώθω ψυχική εφορία όταν σας κλέβω να πω. Ωραία τα λέει ο Καριόλης. Ωραία τα λέω, θα πω και ένα τραγούδι για πάρτι σας τώρα. Στέλνε